των σχολείων, πάτερ, έτσι. Γενικά... Να πούμε ότι είστε στην Κύπρο, είστε προσκεκλημένος της ομάδας Αγάπης Χέρια, που ο σκοπός της είναι και αυτός που κάνετε εσείς, οικονομική και ηθική ενίσχυση των παιδιών και της Κύπρου αλλά και στην Αφρική, έτσι. Μάλιστα. Πρώτα ευχαριστώ πολύ που με καλέσατε για να μπορέσω να πω λίγα λόγια για την Ουγγάντα. Πολύ γνωρίζουμε την Ουγγάντα, βέβαια για το έργο της Εκκλησίας και γενικά για το φιλανθρωπικό έργο. Όπως γνωρίζετε, η Ουγγάντα βρίσκεται στην Αφρική και ακόμα η Αφρική έχει πολλά προβλήματα οικονομικά και ιδιαίτερα συμμόρφωση. Εμείς ως Εκκλησία της Ουγγάντα με τον Μητροπολίτη Σιωνά, η Ορθόδοξη Εκκλησία, προσπαθούμε να κτίσουμε σχολεία, οι άνθρωποι, τα παιδιά αυτά να μάθουν κάτι στη ζωή τους. Γιατί η μιζέρια της Αφρικής και ιδιαίτερα την Ουγγάντα οφείλεται από αναλφαβητισμό. Έχουμε περίπου 70, παραπάνω από 80% αναλφαβητισμό. Η προσπάθεια σας αυτή πότε ξεκίνησε, πάτερ μου? Η προσπάθεια της Εκκλησίας γενικά έχει ξεκινήσει από πολλά χρόνια. Μέσα σε αυτά τα πολλά χρόνια είμαι και εγώ ότι με σπούδασε η Εκκλησία. Ήμουνα και εγώ ένα φτωχό παιδί, τελείωσα το Λύκειο, τελείωσα το Γυμνάσιο και μετέπειτα πήγα στο Λύκειο, στο Καστέρι, τεχνικό Λύκειο. Καστέρι που είναι στα Χανιά. Εσείς μεγαλώσατε Ελλάδα? Ναι, μεγάλωσα στην Ελλάδα. Μεγάλωσα δίπλα. Γι' αυτό και τα ελληνικά του είναι τόσο καλά. Προσπαθώ. Μια χαρά είναι, πάτερ. Είμαι πολύ τυχερός. Πολλές φορές λέω στους ανθρώπους ότι έχω πάρει jackpot. Από τα πολλά παιδιά που μεγαλώσαμε, ήμασταν πολλά παιδιά, αλλά ο θείος μου ήταν ιερέας και αυτός λεγόταν Αντών, ιερέας, και συνονοηθήκαν με τον μακαριστή Σεβασμιότατος Ιωνά και τον Σεβασμιότατο έχει κοιμηθεί τώρα ο μακαρίτης Θεόδωρος και με πήγανε στα Χανιά δίπλα στο Καστέρι και μεγάλωσα στο οικοτροφείο του Σεβασμιότατο Ειρηναίο Γκαλανάκης. Είναι πολύ γνωστός, ο παππούλη της Κρήτης, αλλά τώρα έχει κοιμηθεί εδώ και 2,5 χρόνια. Τελείωσα τεχνικό Λύκειο, με πήγα γεωπονική σχολή και μετέπειτα ιερατική σχολή και ανήκω στη Ιερά Μητροπόλη Ξάμ της Ειρήνου με απόσπαση στην Ουγγάντα με ευλογία του Σεβασμιότατο Αμφιλόχιο. Πότε αποφασίσετε να επιστρέψετε στη χώρα σας? Εδώ και 14 χρόνια αποφασίσαμε εγώ με την Παπαδιά Χαριτίνη και έχουμε 5 παιδιά και γυρίσαμε κάτω στην Ουγγάντα. Επιστρέψατε με 4 παιδιά όμως, έτσι? Ναι, επιστρέψαμε με 4 παιδιά. Το ένα έμεινε Ελλάδα. Το ένα έμεινε Ελλάδα και τώρα έχει τελειώσει τις σπουδές της και θα επιστρέψει και στην Ουγγάντα να βοηθήσει αυτό το έργο. Συνεχίζετε δηλαδή αυτό το έργο που εσείς είχατε την τύχη να βιώσετε, το συνεχίζετε με όλα τα παιδιά αυτά και αν δεν κάνω λάθος, πάτερ, βαφτίζονται και τα παιδιά ορθόδοξα χριστιανά? Μερικοί βαφτίζονται, δεν ξεχωρίζουμε πολύ. Μπορούμε όμως εμείς αν θέλουμε να τα βαφτίσουμε, γιατί μαθαίνω κιόλας ότι αν θέλουμε να βαφτίσουμε ένα παιδάκι μπορούμε να το κάνουμε με ένα χρηματικό ποσό κάθε μήνα που μπορούμε να προσφέρουμε σε αυτό το παιδί και για το χτίσιμο των σχολείων. Ναι, αλλά εδώ θέλω να διευκρινίσω κάτι. Η βάφτιση δεν κοστίζει. Ναι. Αν κάποιος θέλει να δώσει όνομα και να θέλει να βοηθήσει, όπως εδώ που γίνεται βάφτιση, και αν θέλει να βοηθήσει αυτό το παιδί. Το θέμα του παιδιού που ζει μέσα στο οικοτροφείο είναι το πρόβλημα μας. Λόγω ότι είναι ένα άνθρωπος ο οποίος πρέπει να ζήσει και κάθε μέρα υπάρχει έξοδα. Εδώ είναι το μήνυμά μας, είναι τη παράκλησή μας. Όποιος μπορεί και να έχει το θεωρώ ευλογημένο στέρημα να βοηθήσει ένα παιδί κάθε μήνα 20 ευρώ, αυτό το παιδί μπορεί να ζήσει μέσα στο οικοτροφείο. Βέβαια και εμείς προσπαθούμε κατά δύναμη, καλλιεργούμε, τρέχουμε από εδώ και από εκεί στην Ουγγάντα να ζήσουμε τα παιδιά αυτά.
είναι πολλά παιδιά. Θα μου πείτε ότι είναι μόνο αυτά τα παιδιά οποία χρειάζονται βοήθεια. Είναι πολλά, αλλά δεν μπορούμε όλα τα παιδιά. Εκεί είναι, το λέω συνέχεια, είναι η δυσκολία των ιερέα ή της Επιτροπή που αποφασίζουμε ότι όντως αυτό το παιδί να τον πάρουμε. Όλα τα παιδιά που έρχονται από ανάγκη. Ναι. Για να διαλέξει ότι αυτό μπορώ, το άλλο δεν μπορώ, είναι δύσκολο. Αλλά κι όμως εδώ έρχεται το ερώτημα ότι θα μπορεί να βοηθήσει όλα τα παιδιά. Ο αριθμός αυξάνεται, Πάτερ, των παιδιών. Ο αριθμός αυξάνεται λόγω ότι ο ένας όταν βλέπει τον άλλον ότι πρώτα απ' όλο ότι έχει την ευκαιρία να μάθει κάτι, έρχεται και τον βλέπεις ότι και αυτό το παιδί για ποιο λόγο να μην μάθει γράμματα. Βέβαια, ο Σεβασμιότατος Σιωνά έχει κάνει και άλλα κέντρα και σε άλλα μέρη και βοηθούν πολλοί άνθρωποι. Γιατί αυτό το έργο δεν είναι μόνο δικό μας έργο. Είναι όλων αυτών που συνεισφέρουν. Ναι. Γι' αυτό ζητάμε και τη συνεισφορά του κόσμου για να χτιστούν και άλλα σχολεία. Και έρχονται και πολλοί Κύπροι μαθαίνουν και σας βρίσκουν, ναι. Και σας βοηθάνε. Το σύνθημά μας είναι ότι μάθε τον άνθρωπο να ψαλέψει μόνος του. Αυτό αγκαλιάζει όλα τις σκέψεις μας. Γι' αυτό οι οργανώσεις όπως Αγάπη και Χέρια, αλλά και οι Μητροπολίτες, όλοι που έχουν φιλανθρωπικό έργο, είναι εκεί που αγγίζει τον άνθρωπο και το πονημένο άνθρωπος. Πώς μπορούμε να βοηθήσουμε το παιδί να μεγαλώσει, να βρει τη δουλειά του, να κάνει τη σωστή οικογένεια, να γίνει κανονικός ορθόδοξος, αλλά το πιο σωστό να γίνει άνθρωπος. Είναι εκεί που ποντάρουμε, που ζητάμε τη βοήθεια όλων. Πώς μπορεί να αποταθεί κάποιος, ένας τηλεθεατής που θέλει να βοηθήσει αυτή τη στιγμή, πού μπορεί να αποταθεί? Αυτή τη στιγμή μπορεί να υποταθεί, με έχουν καλέσει εδώ μια οργάνωση Αγάπη Χέρια. Εδώ δουλεύουμε μαζί αρκετά χρόνια και έχουν προσφέρει πάρα πολύ. Και τώρα ιδρύθηκε αυτή την ομάδα επίσημα. Και είμαι προσκαλισμένος και τον Σεβασμιότατος Αθανασίου Λεμεσού, οποία θα μιλήσω στις 23 αυτό το μήνα. 23 Νοεμβρίου, Τετάρτη. Ναι. Την Τετάρτη θα μιλήσετε πού? Στη Μητρόπολη. Στη Μητρόπολη Λεμεσού. Ναι, Λεμεσού, στο κέντρο νεότητα, αν δεν κάνω λάθος, αλλά εκεί είναι τα... νομίζω εκεί είναι. Ναι. Μάλιστα. Και έχετε φέρει μαζί σας και διάφορα προϊόντα από την Ουγκάντα, ναι. Τα οποία τα διαθέτετε και όποιος θέλει να πάει στην εκδήλωση μπορεί να πάει εκεί και αγοράζοντας κάτι, τα οποία είναι πανέμορφα. Αλεξία, είναι πράγματα που φτιάχνουν εκεί τα παιδιά. Φτιάχνουν τα παιδιά δηλαδή? Με παιδιά και άνθρωποι οι οποίοι είναι μέσα στην ενορία, οι κάτοικοι, χειροτεχνικά, κουκουλάκια, όμορφα, καλλιτεχνικά, νομίζω είναι και γενικές γραμμές που πρέπει να πω. Εδώ Κύπρο έρχομαι αρκετές φορές. Βέβαια, αν έρθω εδώ στην Κύπρο σημαίνει ότι πρέπει να έχω κάπου που να μείνω. Μένω σε μια καλή οικογένεια, στην Αλαδίπου, κύριο Κρούμου, αλλά έχουν έρθει και πολλοί άνθρωποι, ιδιαίτερα από την Αλαδίπου. Έρχονται παιδιά τώρα, νέα παιδιά. Πρόσφατα είχαμε δάσκαλοι, ήρθαν και δώσαν ένα μάθημα στους εκπαιδευτικούς. Γιατί πολλοί με ρωτάνε ότι εμείς όταν έρχομαι στην Ουγγάντα, τι μπορούμε να βοηθήσουμε. Ο καθένας μπορεί να βοηθήσει, να δώσει μια ιδέα. Η Ουγγάντα είναι μια χώρα, αυτή τη στιγμή είναι ήρεμη χώρα, δεν υπάρχει προβλήματα πόλεμοι. Ναι, περάσαμε πολλά προβλήματα με το γνωστό Αμίν και μετά τη δικτατορία, αυτά είναι γνωστά. Αλλά αυτή τη στιγμή εισαγωγικά έχουμε μια ηρεμία και ο καθένας μπορεί να έρθει να συνδυάζει την Ιεραποστολή, αλλά και να πάει να δει τα ζώα και τη ζούγκλα εκεί που υπάρχει και τα λοιπά. Να νιώθει τη φύση. Ένα μήνυμα σας, Πάτερ, θέλουμε, γιατί κοντεύουν και οι γιορτές, ένα μήνυμά σας